έτοιμο είναι το πλάνο για αποκλιμάκωση των περιοριστικών μέτρων που βρίσκονται σε ισχύ Παγκύπρια εδώ και 2 εβδομάδες. Πλάνο που χωρίζεται σε φάσεις για τον επόμενο 1,5 μήνα, με την πρώτη φάση να τοποθετείται την 1η Φεβρουαρίου. Ενώπιον του Προέδρου Αναστασιάδη τέθηκε το πρωί το πλάνο που έχει ετοιμάσει η επιστημονική ομάδα, με την πρώτη φάση να προβλέπει την επαναδραστηριοποίηση κάποιων επιχειρήσεων λιανικού εμπορίου. Ενώ πίσω στις εργασίες τους, όπως όλα δείχνουν, επιστρέφουν οι εργαζόμενοι κομμωτηρίων, κουρίων και Ινστιτούτων Αισθητικής. Επιχειρήσεις δηλαδή που η εργασία τους έχει ανασταλεί μόλις πριν από 2 εβδομάδες. Η αποστολή γραπτού μηνύματος για τις διακινήσεις στο νυχτερινό κέρφιο, όπως και η απαγόρευση συναθρήσεων στις οικίες, φαίνεται να παραμένουν, μέτρα τα οποία ενδεχομένως να μας συνοδεύουν καθ' όλη την διάρκεια του Φεβρουαρίου. Μεγάλο ερώτημα παραμένει η επαναλειτουργία των εμπορικών κέντρων και πολυκαταστημάτων. Από πλευράς των ειδικών, ένα τέτοιο σενάριο δεν προκρίνεται σε αυτή την φάση, αλλά σε μεταγενέστερο στάδιο, εάν επιδημιολογική εικόνα το επιτρέπει. Όλα αυτά την ώρα που και για τον εκκλησιασμό οι απόψεις δίστανται. Τελευταίοι, όπως όλα δείχνουν, επαναλειτουργούν οι χώροι εστίασης. Επιχειρήσεις που έχουν βάλει λουκέτο εδώ και μήνες και φαίνεται να επαναλειτουργούν με βάση το πλάνο εντός Μαρτίου. Στα Θρανία, όπως όλα δείχνουν, επιστρέφουν οι μαθητές δημοτικής εκπαίδευσης. Μαθητές των υπολείπων βαθμίδων, στο παρόν στάδιο τουλάχιστον, συνεχίζουν να παρακολουθούν τα μαθήματά τους μέσω τηλεκπαίδευσης. Οι τελικές αποφάσεις θα ληφθούν την ερχόμενη Τετάρτη στη συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου, με τον Υπουργό Υγείας να προβαίνει στις ανακοινώσεις των αποφάσεων μετά το πέρας της συνεδρίασης. Δεδομένοι θα πρέπει να θεωρούνται οι μαζικοί εργαστηριακοί έλεγχοι σε όλους όσοι θα επιστρέψουν στην εργασία τους. Υπουργείο Υγείας και Επιστημονική Ομάδα έχουν θέσει ως όρο την διενέργεια rapid test σε όλους τους εργαζομένους και μάλιστα σε εβδομαδιαία βάση. Ενώ το ποσοστό θετικότητας αλλά και τα επιβεβαιωμένα περιστατικά καταγράφουν μείωση, η κατάσταση στα νοσοκομεία δεν επιτρέπει εφησυχασμό, αφού οι νοσηλείες παραμένουν σε υψηλά επίπεδα. Με τον Οργανισμό Κρατικών Υπηρεσιών Υγείας να εκφράζει ανησυχίες για τις χαλαρώσεις που έπονται, αφού με βάση τις εκτιμήσεις του οργανισμού για τα δημόσια νοσηλευτήρια, ο μήνας Φεβρουάριος θα είναι κρίσιμος. Να είναι μεγάλος ο αριθμός των νοσηλευομένων σε μονάδες αυξημένης φροντίδας και σε μονάδα εντατικής θεραπείας. Παράμετρος που καθορίζει και τα επόμενα βήματα ως προς την αποκλιμάκωση των μέτρων.